Spanoulis, this will be your ball game right here. A pass to Brandon Caesar, lays it up and in! Georgios Brandon! Σλούκας είναι στην επαναφορά, ψάχνει το Σπανούλη, θα του δώσει την μπάλα. Σπανούλης με τον Γκίστ, σουτάρει από τα 8 μέτρα για 3, Σπανούλης, μπάζερ μπίτερ. Μια στιγμή πάνω στο παρκέ και την παίρνει την μπάλα ο Γκρι. Οι αποδοκιμασίες από τους Ρώσους. Ο Γκρι θέλει να περάσει το Ζήση, θα σουτάρει ο Αμερικανός μέσα, τέλος, καληνύχτα. 4-3-2, Σλούκας έξω, Πρίντεζη σε σουτ 3 πόντων, ναι! Ναι! Ο Άγιος